όμως πατάμε ελαφριά. Λες να βγάλουμε τα γυαλιά μας. Γιατί έχουμε βάψει και μάτια, όχι τίποτα. Αυτό. Με πασέρο νερό, με πάει πιο κοντά. Γι' αυτό αμήχανο τραγουδάς τραγούδια μου. Αλλά ξέρω γιατί κρυώνω. Παιδί μου, θα νομίζει ο κόσμος ότι σε κακοποιούμε. Εγώ ήθελα να έρθουμε σε Τι αυτή τη παραγωγή έχουμε λίμνη. εδώ πέρα. Εγώ. Και επίσης το άλλο που κατάλαβα, και μου αρέσει να λέω αυτό που κατάλαβα μέχρι τώρα, γιατί σε 2 χρόνια μπορεί να κάνουμε μια άλλη συζήτηση, το εύχομαι να κάνουμε μια άλλη συζήτηση και να αυτό αναιρεθώ, είναι ότι... Το ξέχασα, παιδιά. Με ανακουφίζει πάρα πολύ να συναντώ ανθρώπους που συναντιούνται με αυτά για τα οποία αναρωτιέμαι. Με ανακουφίζει. Με κάνει να αισθάνομαι λιγότερο μόνη και με κάνει να αισθάνομαι ότι πραγματικά όλοι είμαστε ένα κατά βάθος και αυτό με γιώνει και με ευχαριστεί φοβερά. Πάμε για βουτιά. Πρωτομαγιά σήμερα, εργατική Πρωτομαγιά. Και στο όλο πλαίσιο του να αποσυμπιεστούμε, να πάρουμε λίγο χώρο και λίγο χρόνο, το σημερινό μας επεισόδιο είναι εκτός στούντιο. Έχουμε έρθει στη Λίμνη Δόξα και έχουμε μαζί μας τη Μαρίζα Ρίζου. Καλώς ήρθες στο «Απ' τη ζωή βγαλμένα». Καλώς σας βρήκα. Καλώς ήρθατε στη Λίμνη Δόξα. Έχω έρθει άλλη μια φορά εδώ εγώ βέβαια. Αλλά νομίζω είναι πάρα πολύ ταιριαστό το μέρος με βάση την κουβέντα που σκέφτομαι ότι θα κάνουμε. Αν βγει έτσι, γιατί μπορεί να μην βγει και έτσι, όπως την έχω στο μυαλό μου, αλλά νομίζω ότι είναι πιο ταιριαστό το κόνσεπτ από στουντιακό κατάσταση. Είναι τόσο σημαντική αυτή η μέρα, όχι μόνο για μένα, αλλά και για όλους τους εργαζόμενους αυτής της χώρας, που ήθελα να δείξουμε ότι είναι, ναι, μπορείς να κάνεις πράγματα, να αποσυμπιεστείς στο σπίτι, αλλά η αλήθεια είναι ότι τίποτα δεν σε φέρνει πιο κοντά στην ηρεμία σου από τη φύση. Νομίζω τίποτα. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου και σε ευχαριστώ κιόλας που μεταφέρθηκες από το στούντιο και που είμαστε εκτός και όλους τους ανθρώπους που είναι εδώ για να το κάνουμε σήμερα αυτό. Ναι, πιστεύω ότι είμαστε φτιαγμένοι για να είμαστε στη φύση, προφανώς ή προφανώς, γιατί τίποτα δεν είναι προφανές, αλλά νομίζω ότι είμαστε αρκετά απομακρυσμένοι οι περισσότεροι άνθρωποι από αυτή τη σχέση με τη φύση και οριακά νομίζω ότι μέχρι να τη συνηθίσουμε κάθε φορά που ερχόμαστε σε επαφή νιώθουμε άβολα. Δηλαδή, έχω πολλούς φίλους που μου λένε ότι θέλω πολλές μέρες να χαλαρώσω ή έχω φίλους και γνωστούς που λένε ότι μπορεί να πάθω κρίση πανικού, ας πούμε, επειδή έχω πάει, ξέρω εγώ, κάποιες μέρες εκδρομή. Είμαι μες στο δάσος ή είμαι στη θάλασσα. Δηλαδή, μπορεί να στα σκάσει και έτσι ο οργανισμός, γιατί δεν είναι συνηθισμένος στους πιο χαλαρούς ρυθμούς και στον χώρο και στην ηρεμία και σε όλο αυτό που ψιλοβιώνουμε και εμείς σήμερα εδώ. Γιατί δεν το βιώνουμε και στο 100%. Γιατί όταν έρχεσαι σε ένα μέρος για να στήσεις κάτι, για να έχεις κάμερες, έχεις αγωνία τι θα πεις, εγώ προφανώς έχω τη ματαιοδοξία μου, σίγουρα σε κάποιο βαθμό και στη δική σου, ενώ ο καθένας παλεύει με τον εαυτό του. Πάλι δεν είναι το ίδιο όπως θα ήταν αν ερχόμασταν με ένα φίλο ή μόνοι μας να αφουγκραστούμε. Και αν θα καταφέρναμε στα αλήθεια και να το αφουγκραστούμε, θέλω να πω, πολλές φορές εγώ λέω, από τώρα πρέπει να το χαρώ αυτό. Και δεν το χαίρομαι, γιατί λέω στον εαυτό μου τώρα πρέπει να το χαρώ, επειδή είμαι εδώ. Δηλαδή, αυτό που θέλω να πω είναι ότι η σύνδεση, γενικότερα η σύνδεση, αλλά και η σύνδεση με τη φύση και με τον εαυτό, νομίζω ότι δεν εννοείται. Απαιτεί μια αφοσίωση και μια καθαρή επιθυμία ότι θέλω να πάω προς αυτό το δρόμο. Όπως και η σύνδεση με τον άλλο άνθρωπο, έτσι, ενώ... Θέλω να νιώθω όλο λίγο το χρόνο τους. Και πρόθεση. Σίγουρα πρόθεση. Κυρίως πρόθεση. Σίγουρα γιατί πολλές φορές δίνεις χώρο, δίνεις χρόνο και λες γιατί δεν ξεκουράζουμε. Ναι. Και η ουσία είναι γιατί πρέπει και να θες να ξεκουραστείς. Να σου πω κάτι ενδιαφέρον, ότι ξέρεις ότι εγώ δεν κάνω ψυχοθεραπεία, αλλά σε ένα πλαίσιο δουλεύω με εταιρείες. Πολλές φορές μπορεί να τύχει να κάνω και ατομικές συνεδρίες σε μια εταιρεία, για παράδειγμα. Τα πιο πολλά session που δεν τα έχουμε κανονίσει από πριν και προέκυψαν τελευταία στιγμή, δηλαδή με παίρνει κάποιος τηλέφωνο και μου λέει πρέπει οπωσδήποτε να σου μιλήσω, προκύπτουν Πρωτοχρονιά, Χριστούγεννα, 15 Αύγουστου. Ναι. Ναι, και στην αρχή λέω τι είναι αυτό, τι συμβαίνει. Είχα μια πρώτη θεωρία, μήπως είναι επειδή γυρνάνε πίσω στα πατρικά τους και έρχεται ο άλλος πάλι σε επαφή ίσως και με παιδικά τραύματα ή όλα αυτά τα τραπέζια που υποχρεωτικά πρέπει να περάσεις καλά, αλλά μπορεί και να σε επιβαρύνουν πολύ και να φέρνουν και στην επιφάνεια άλλοι τα θέματα.
Και τελικά αυτό είναι ένα κομμάτι, όντως. Ένα άλλο κομμάτι είναι η μοναξιά, με την οποία ο άλλος έρχεται πολύ περισσότερο σε επαφή τις μέρες των γιορτών. Και ένα τρίτο κομμάτι είναι το κενό. Το οποίο Αυτό... κενό δεν έχουμε μάθει όχι μόνο να το αγκαλιάζουμε, δεν έχουμε μάθει ούτε να το σεβόμαστε, ούτε να το διαχειριζόμαστε. Αυτό σκεφτόμουν την ώρα που το έλεγες. Έλεγα ότι από τα πιο δύσκολα είναι να διαχειριστείς το χρόνο σου, όπου κάποιος άνθρωπος δεν σου έχει επιβάλει, ένας εξωγενής παράγοντας ας πούμε, είτε είναι άνθρωπος είτε είναι συνθήκη, το τι θα κάνεις. Διάβαζα και ένα εξαιρετικό βιβλίο που δεν τα έγραφε εκείνος, από ομιλίες του τα γράφανε σε βιβλία οι οπαδοί του θα έλεγα πια, του Όσο, που εντάξει, θεωρώ ότι λίγο το πήγε σε ακραίο σημείο και κάπως νομίζω ότι έχασε την ισορροπία προς το τέλος, αλλά θεωρώ ότι βρέθηκε μπροστά σε πολύ σημαντικές αλήθειες, όπως τις νιώθω κι εγώ. Έλεγε ότι η ελευθερία είναι πάρα πολύ δύσκολο πράγμα. Δηλαδή η ελευθερία χρειάζεται απίστευτη πειθαρχία. Απίστευτη πειθαρχία και έχω την φίλη μου αγαπημένη, τη Δανάη, που πριν κάποιο καιρό μου έλεγε άντε να έρθει το παιδί μου να μπω σε μια σειρά. Και της λέω, γιατί το λες αυτό? Και μου λέει, γιατί το παιδί με βάζει σε ένα πρόγραμμα ας πούμε, και σκεφτόμουν ότι ας πούμε εγώ ως ελεύθερη επαγγελματίας, ως μουσικός, με γονείς που δεν είχαν καθόλου αυτές τις προσλαμβάνωσες, γιατί οι γονείς μου ήταν δημόσιοι υπάλληλοι και οι αδερφοί μου, δηλαδή το πρόγραμμα τους είναι πολύ συγκεκριμένο, οι ώρες που ξυπνάνε πολύ συγκεκριμένες. Εγώ δεν ήθελα αυτό το πρόγραμμα, αλλά είναι και εξουθενωτικό να είσαι ελεύθερος επαγγελματίας. Δηλαδή πρέπει να δομήσεις ο ίδιος τον εαυτό σου, τις δουλειές σου, το πότε θα κάνεις το ένα, το πότε θα κάνεις το άλλο. Εσύ να δώσεις φόρα στον εαυτό σου, να στείλεις εκείνο το μήνυμα για εκείνη τη συνεργασία, να πάρεις εδώ και τα παιδιά εκείνο το μηχάνημα που θα σου φέρει εκείνη τη δουλειά. Δηλαδή πρέπει μόνος σου να σπρώξεις τον εαυτό σου και γενικά η ελευθερία είναι μπορεί να γίνει κάτι φοβερά δυσφορικό και χαοτικό, εάν δεν υπάρχει πειθαρχία και συνειδητότητα και δυνατό κέντρο. Και φοβερά ματαιωτικό, έτσι. Να νιώσεις δηλαδή ότι δεν κάνω τίποτα. Καταναλώνω το οξυγόνο των ανθρώπων. Παρ' όλα αυτά, εσύ προσωπικά έχεις πει σε συνέντευξη ότι όταν γίνονται πολλά πράγματα στη ζωή σου και είσαι και πολύ χαρούμενη και υπάρχουν πολλά ερεθίσματα, δεν μπορείς να γράψεις. Ότι το χρειάζεσαι το κενό για να γράψεις. Χρειάζεσαι μια απόσταση από τα πολλά γεγονότα. Άρα την έχεις την πειθαρχία. Εκ των υστέρων καταλαβαίνω ότι την έχω την πειθαρχία, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν παλεύω ακόμα και σήμερα με το ότι μπορεί να υπάρξουν μέρες που να μην έχω πρακτικά κάτι να κάνω, που πάντα έχεις να κάνεις, ας πούμε αν το πάρουμε και από την πλευρά του δημιουργού, οποιαδήποτε προσλαμβάνουσα, οποιαδήποτε στιγμή μπορεί να είναι αφορμή για να γράψεις ας πούμε κάτι. Ένα βιβλίο, μία εικόνα, μία κουβέντα, το οτιδήποτε, αλλά παλεύω φοβερά με τον εαυτό μου να μην νιώσω ακόμα ματαιότητα κάποιες μέρες που είναι πιο κενές χρονικά και που δεν έχω πάρα πολλές υποχρεώσεις. Ή πολλές φορές έχω δυσκολευτεί μέσα στα χρόνια να το νιώσω αυτό που κάνω σαν δουλειά και να μην νιώθω ότι δεν μετράει αυτό. Αυτό δεν είναι δουλειά. Είναι πολύ δύσκολο διαχειρίσιμο. Εννοείς μια ενοχική ίσως φοβερά ενοχή του καλλιτέχνη. Αυτό δεν είναι δουλειά, εντάξει εγώ κάνω το χόμπι μου και την χάνει και να πληρώνουμε. Ναι. Ενοχή του καλλιτέχνη και ταυτόχρονα και ενοχή απέναντι στους φρενήρις ρυθμούς. Δηλαδή ότι βλέπεις όλη την ώρα να είναι και είσαι σε φάση τι έγινε ρε παιδί, κάτι πρέπει να κάνω, κάτι δεν κάνω καλά εγώ για να μην τρέχω έτσι ας πούμε. Δηλαδή παλεύεις με αυτό. Δηλαδή δεν το θεωρώ δεδομένο να είναι κάποιος ήρεμος. Νομίζω ότι είναι από τα πιο δύσκολα πράγματα. Και ήρεμος, αλλά και σε δράση ταυτόχρονα. Και alert και δημιουργικός. Γενικά, ρε παιδί μου, νιώθω ότι η ίση ροπή από τα άκρα σε οποιοδήποτε πλαίσιο δεν είναι κάτι εύκολο. Και δεν είναι κάτι που εννοείται. Είναι κάτι που κατακτιέται με φοβερά πολύ κόπο. Και ο καθένας κάθε στιγμή κάνει μια δική του επανάσταση να κατακτήσει κάτι που για κάποιον άλλον είναι αυτονόητο, αλλά για τον ίδιο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δηλαδή, πήγαμε να κάνουμε τη φωτογράφηση στο νησί, στη Σέριφο, και η φωτογράφος μας είχε υψοφοβία και ακροφοβία και κάτι που εμένα ήταν έλα μωρέ τώρα. Ο άλλος άνθρωπος ζορίζεται. Είναι ωραίο
να το σκεφτόμαστε αυτό. Και είναι ωραίο να επιβραβεύουμε και τον εαυτό μας, αλλά και τον άλλον άνθρωπο. Ναι. Γιατί ακριβώς όπως λες δεν είναι δεδομένο. Όχι. Και αφήνουμε τις μικρές νίκες της καθημερινότητας να περνάνε ανέγκυχτες, ενώ τις ήττες μας ή τις αποτυχίες μας τις κάνουμε σημαία. Ναι. Αυτομαστιγωνόμαστε, τα κρατάμε και ο ένας τον άλλον και τελικά πώς θα χτίσουμε ψυχική ανθεκτικότητα, αν δεν χαιρόμαστε αυτές τις μικρές νίκες και Ναι, έστω ναι. αυτό είναι κάτι σπουδαίο. Φοβόμουν τα άκρα και παρόλα αυτά έβγαλα τη φωτογραφία. Βέβαια, υπάρχουν και άλλα σπουδαία που δεν τα υπολογίζουμε. Μπορεί να είσαι νευριασμένη, να τραβάς λούκι, να εξελιχθείς και να ζορίζεσαι με τη μαμά σου, ας πούμε. Να μην θες να είσαι αυτό που είναι η μαμά σου στο τάδε. Και να σε τριγκάρει με κάποιο τρόπο σε μια συζήτηση, να σου πει μια ατάκα που παλιότερα μπορεί να σε έκανε να εκραγείς. Και η επιλογή της ψυχραιμίας, της ανάσας και του μεγαλώματος και του να είσαι εσύ τώρα ο ενήλικας του εαυτού σου, ο γονιός του εαυτού σου και να μην αντιδράσεις όπως θα αντιδρούσες και να πεις ότι εγώ δεν θέλω να μπω σε αυτό. Πολύ ήρεμα και να μπεις. Αυτό είναι μια σπουδαία προσωπική επανάσταση στη μέρα ενός ανθρώπου που το περνάμε έτσι, ας πούμε, και μπορεί να μην δίνουμε σημασία. Δεν είναι εύκολο. Εσύ προσωπικά έχεις οριμάσει πάρα πολύ μέσα στα χρόνια. Το πιστεύεις? Όχι απλά το πιστεύω, μπορώ να το αποδείξω. Γιατί Τι ξέρεις? θα σου πω τι ξέρω, θα σου πω. Δεν θα πάμε μακριά, θα σου πω κάτι πολύ χαρακτηριστικό. Θα σου μιλήσω για 2 τραγούδια σου. Γιατί έχεις κάτι πολύ χαρακτηριστικό. Είσαι από τους ελάχιστους ανθρώπους στη χώρα που τα τραγούδια σου τα γράφεις μόνη σου. Έχεις πει κιόλας ανοιχτά ότι αντλείς έμπνευση από τη ζωή σου. Άρα ξέρουμε ότι ένα μεγάλο κομμάτι του εαυτού σου είναι αυτό που ακούμε. Ναι. Οπότε μπορούμε να βγάλουμε και συμπεράσματα, αν τα ακούμε με προσοχή. Δυστυχώς ναι. Μετά το μετανιώνω. Τα γράφω, τα βγάζω και λέω τώρα έπρεπε να εκτεθείς τόσο πολύ. Θα σε ρωτήσω και γι' αυτό, έχω μια απορία πάνω και σε αυτό, αλλά πρώτα θέλω να μου πεις κάτι άλλο. Υπάρχουν 2 τραγούδια σου που για μένα είναι οι 2 όψεις του ίδιου νομίσματος. Στο πρώτο σου άλμπουμ είχες ένα που είχες πει κιόλας, γιατί εντελώς τυχαία πώς θα φέρνει η ζωή από τη ζωή βγαλμένα, ήμουνα στην παρουσίαση του πρώτου σου άλμπουμ. Τέλειο. Και υπάρχει το τραγούδι το θυμωμένο Βάλς, στο οποίο μιλάς για την επιτυχία, μιλάς για όλα αυτά που θες να κατακτήσεις, απευθυνόμενοι στους ανθρώπους που δεν σε πιστεύουν. Στο τελευταίο σου άλμπουμ, που κυκλοφορεί αύριο, μήπως να κάνουμε μια παύση, υπάρχει το πρώτο single, η Σκάλα, στο οποίο μιλάς πάλι για την επιτυχία, αλλά αυτή τη φορά απευθύνεσαι μόνο στον εαυτό σου. Αυτό δεν είναι κάτι το οποίο γίνεται από μόνο του. Το να πραγματεύεσαι ακριβώς το ίδιο θέμα και στην αρχή της καριέρας σου να νιώσεις ότι έχεις κάτι να αποδείξεις και να απευθύνεσαι σε αυτούς που δεν σε πιστεύουν. Και αυτή τη στιγμή να λες, τελικά έχω να αποδείξω κάτι μόνο σε μένα. Έχει ενδιαφέρον γιατί το έχεις διαβάσει με τον δικό σου τρόπο. Και αυτό είναι το ωραίο με την τέχνη. Γιατί υπάρχουν τραγούδια που γράφονται για κάτι και αναρωτιέμαι σε αυτόν τον δίσκο που βγαίνει. Κατά πόσο είναι χρήσιμο να μοιραστώ πληροφορίες για το γιατί μιλάνε τα τραγούδια, σε ποιον απευθύνομαι, τι είναι. Γιατί δεν ξέρω αν έχει και πάρα πολύ σημασία. Με την έννοια του ότι όταν το τραγούδι βγαίνει από μένα και ξεκινάει το ταξίδι του, για τον κάθε άνθρωπο μπορεί να σημαίνει κάτι άλλο. Και αυτή είναι η ομορφιά της τέχνης. Γιατί μπορεί να συναντηθεί με το τραγούδι με έναν άλλο τρόπο και να νιώσει κάτι άλλο κτλ. Η Σκάλα, ας πούμε, το θυμωμένο Βάλς μιλούσε για την επιτυχία, μιλούσε για το ότι θέλω να αποδείξω και ότι εσείς που δεν με πιστεύετε και ότι εγώ και μπλα μπλα. Η Σκάλα, ας πούμε, από μένα όταν γεννιόταν, δεν είχε καμία σχέση με την επιτυχία. Η Σκάλα αφορά μια πνευματική ανάπτυξη, η οποία καμία σχέση δεν έχει με την επιτυχία, γιατί αν η επιτυχία έφερνε και πνευματική ανάπτυξη, τότε όλοι οι επιτυχημένοι άνθρωποι θα ήταν ήρεμοι, θα τα είχαν καλά με τον εαυτό τους και δεν θα κακοποιούσαν τους ίδιους και τους γύρω τους. Δεν έχει καμία σχέση με την επιτυχία, έχει να κάνει με μια διαδρομή η οποία μέσα μου είναι ανωδική, που όμως πάει σε μια ανάσα και σε έναν πιο αληθινό εαυτό. Αλλά σίγουρα εντόπισες κάτι που ισχύει, ότι στην αρχή ήταν πολύ μεγάλο ζητούμενο το να αποδείξω κάτι. Να αποδείξω κάτι σε μένα, να αποδείξω κάτι στους γονείς μου, να αποδείξω κάτι στον χώρο και όλα αυτά. Κάτι με το οποίο νομίζω ότι έχω χωρίσει, ευτυχώς. Μα και ήδη το γεγονός ότι αυτό που λες τώρα, ότι σε αυτή τη φάση αναζητάς μια πνευματική εξέλιξη, δείχνει μια μεγάλη ωριμότητα στον χρόνο, γιατί άλλαξαν εντελώς οι ανάγκες σου. Αναζητώ μια ησυχία, αναζητώ απόλαυση, αναζητώ ηρεμία, αναζητώ ουσία και καλός ή κακός ο οργανισμός μου οτιδήποτε δεν σχετίζεται με αυτά, μάλλον, ενώ με τρόμαζε στην αρχή, μάλλον
το φτύνει. Το φτύνει και μπορεί να μου το φέρει αυτό το φτύσιμο με διάφορους τρόπους. Μπορεί να μου φέρει πανικό, μπορεί να μου φέρει ψυχοσωματικό. Θα μου φέρει κάποια σημάδια που θα μου δείξουν ότι εμένα δεν μου αρέσει εδώ. Δεν είναι ok αυτό για μένα. Και ευτυχώς αντιδράει σε ό,τι με ετεροκαθορίζει και σε ό,τι με περνάει από τεστ, ας πούμε. Όχι απλώς την αναζητείς την ηρεμία, τη διεκδικείς ενεργά. Δεν είναι τυχαίο ότι στο καινούριο άλμπουμ, ακόμα και στο εξώφυλλο, είσαι με χειμωνιάτικα ρούχα με μία φόρμα πάνω σε ένα καράβι. Είμαι με μία φόρμα που η συνεργάτης μου, η Μαρία Γνωστοπούλου, έχει βαρεθεί να τη βλέπει. Μου λέει σταμάτα να φοράς αυτή τη φόρμα. Και όμως εμένα, τι μου κάνει σημειολογικά. Είσαι πάνω λοιπόν στο καράβι, το οποίο το έχουμε ταυτίσει με τις διακοπές, με το θέλω να φύγω, θέλω να πάω στο νησί, με τα χειμωνιάτικα ρούχα, φυσάει, γιατί το βλέπουμε από τα μαλλιά σου. Το οποίο βγάζει μια φανταστική αίσθηση επίγοντος. Βγάζει το ότι εγώ τώρα έχω ανάγκη αυτή την παύση και θα την πάρω ό,τι και αν συμβαίνει. Οπότε θέλω να σε ρωτήσω, πριν πάρεις αυτή την παύση, που είναι προφανώς μεταφορική, μέσα σου πήρες μια παύση, αλλά πήρες και μια ενεργητική παύση. Έχεις σταματήσει τα live εδώ και κάποιο καιρό, Ναι. μέσα σε αυτή την παύση έγραψες και το άλμπουμ. Ποια γεγονότα οδήγησαν στο να πάρεις αυτή την απόφαση? Αρχικά νιώθω, εντάξει, αρκετά χρόνια τώρα, σαν το τυφλοπόντικα. Δηλαδή νιώθω ότι είμαι μέσα σε ένα, δεν θα το πω ακριβώς τούνελ, αλλά σε μια διαδρομή όπου με πάνε τα πράγματα, ότι με το πρόσωπό μου, με τα χέρια μου κάνω έτσι και πάω και ανοίγω καινούργια δωμάτια, τα οποία δεν γνωρίζω εκ των υστέρων. Οπότε η αλήθεια είναι ότι αυτή η παύση δεν ήταν αποφασισμένη. Εγώ δεν την πήρα σε μια ηρεμία αυτή την παύση. Δεν είπα, ξέρεις τι, είμαι κομπλέ με όλα αυτά, τα έκανα τώρα παύση. Ο οργανισμός μου έδωσε το σήμα. Και μου το έδωσε με τον εξής τρόπο, ότι δεν ευχαριστιόμουν τα πράγματα, ότι θυμάμαι το καλοκαίρι του 23 έγραφα μουσική για 2 παραστάσεις, έκανα πρόβες για μια άλλη παράσταση, έκανα πόσα live και έφτασα σε ένα σημείο να μην ευχαριστιέμαι τίποτα και να έχω ταχυκαρδίες και να μην νιώθω χαρά. Να νιώθω δηλαδή ότι αυτό πάει να γίνει λίγο... Βασικά ένιωθα ότι γίνομαι η καρικατούρα του εαυτού μου. Και κάπως πράγματα που ένιωθα ότι εγώ είμαι αυτό, με έβλεπα να τα επαναλαμβάνω. Και αυτό με έκανε να νιώσω ματέωση, κούραση και απόκρουση. Και έφτασαν όλα αυτά που με χαροποιούσαν να μου είναι διοκτικά. Δηλαδή ήθελα να φύγω. Δεν με ευχαριστούσαν. Και κατάλαβα ότι είναι πάρα πολύ επικίνδυνο αν συνεχίσω, γιατί αν συνεχίσω να κάνω κάτι, ενώ δεν θα ήθελα να το κάνω εκείνη την ώρα για τον ΑΒ λόγο που δεν τον καταλάβαινα τότε, θα φτάσω να προσβάλλω πρώτα απ' όλα εγώ κάτι που αγαπάω πάρα πολύ και έτσι θα προσβάλλω και τους ανθρώπους που με τιμούν και έρχονται σε αυτό που κάνω όταν το αγαπάω πάρα πολύ. Έχω ψάσει εντωμεταξύ έτσι ξαφνικά. Εσείς κρυώνετε ή μόνο εγώ κρυώνω? Τι γίνεται, δεν εκτίθεμαι. Λες να είναι ψυχοσωματικό. Ρώτησα ανθρώπους και του χώρου να μου πούν τη γνώμη τους. Άκουσα πολλές φορές το «Έλα μωρέ, δουλειά σου είναι». Δεν με συναντάει καθόλου αυτή η τοποθέτηση. Οπότε είπα ας πάρω το χρόνο μου για να δω τι συμβαίνει, για να προσπαθήσω να αποκωδικοποιήσω τι συνέβη και τι συμβαίνει. Και είμαι ακόμα σε αυτή τη διαδικασία. Απλώς την ώρα που ήμουνα σε αυτή την παύση, έφυγα δηλαδή, πήγα στη Σέριφο που είχα πάει άλλες 2 φορές και την αγαπούσα φοβερά και της είχα δυναμία. Και πήγα εκεί, πέρασα εκεί το χειμώνα, έκανα καινούριους φίλους, πέρα από τους υπέροχους φίλους που έχω ήδη και χρόνια. Έκανα καινούριους φίλους, έκανα πεζοπορίες, έκανα κουβέντες. Παρατήρησα ότι μ' άρεσε πάρα πολύ να παίζουμε μουσική με τους φίλους μου εκεί, οι οποίοι μπορεί να μην ήταν επαγγελματίες μουσική, αλλά ήταν εξαιρετική μουσική και παίζαμε τραγούδια, λέγαμε τα δικά μας, κάναμε, ράναμε. Ήμουνα κοντά στη φύση και χωρίς να το καταλάβω και χωρίς να έχω κανένα σκοπό σίγουρα, έγραψα αυτόν τον δίσκο. Εκ των υστέρων λοιπόν όλο αυτό πήρε μια μορφή και έγινε ένα κόνσεπτ που εγώ δεν το είχα στο μυαλό μου, ούτε τα τραγούδια είχα στο μυαλό μου, αν να γράψω ένα τέτοιο, αν να γράψω ένα άλλο. Το μόνο μου ζητούμενο
που παραμένει πάντα εκεί και με αυτό συνομιλώ κάθε φορά, είναι η ελευθερία. Δηλαδή, ήθελα να είμαι ελεύθερη, ήθελα να είμαι ακομπλεξάριστη, ήθελα, όταν έστειλα στο συνεργάτη μου το σερί Φως, που είναι νησιώτικο, μου έλεγε ο Δημήτρης ο Σιάμπος, μου έλεγε «Εσύ μήπως το κάνουμε λίγο και του βάλουμε». Του λέω «Αγόρι μου, είναι νησιώτικο». Αν μπορούσα να το πω και με τη Στέλλα Κονιτοπούλου, θα ήμουν πολύ χαρούμενη. Είναι ένα νησιώτικο, δεν θέλω να γίνει τίποτα άλλο που δεν είναι από αγωνία, μήπως και φανεί, ότι δεν θέλω να με νοιάζει. Και με αφορούν οι άνθρωποι που επίσης δεν τους νοιάζει. Με αφορούν οι άνθρωποι που τους χαλαρώνει η ελευθερία αυτή. Και δεν με αφορούν αυτοί που θα πούνε «Καλά, τι είναι αυτό τώρα». Δεν είναι συγγενείς μου. Δεν τους νιώθω συγγενείς μου. Δηλαδή, και γι' αυτό και θαυμάζω κι εγώ τους ανθρώπους που επιζητούν την ελευθερία τους. Αυτό που λες επίσης είναι πολύ εντυπωσιακό και οξύμορο, γιατί νιώθω ότι στις αρχές της καριέρας σου υπήρχαν στιγμές που προκειμένου να ντύσεις τη μουσική με θετικότητα, πήγαινες και κόντρα στους στίχους που εσύ έγραφες. Δηλαδή στην αρχή υπήρχε πάρα πολύ έντονη χαρά. Στα πρώτα 2 άλμπουμ ειδικά ήταν πάρα πολύ έντονο το «δεν έχει σημασία τι συμβαίνει, μπορεί να περιγράφω κάτι απίστευτα στενάχωρο». Ναι. Αλλά πρέπει να το ντύσουμε με πολύ χαρούμενη μουσική. Και φτάνουμε μόλις στο 3ο άλμπουμ για να δούμε από σένα ένα συναίσθημα, δεν θα το πω αρνητικό, θα πω εκεί για πρώτη φορά έβγαλες και ένα παράπονο, έδειξες ένα άλλο σου πρόσωπο. Για να φτάσουμε στο 4ο άλμπουμ, που ήταν ένα άλμπουμ χωρισμού, στο οποίο είδαμε θυμό, σοβαρό θυμό. Θα κάνω ένα lucky guess, σαμπζή, και θα πω ότι αυτή η επαφή με τα συναισθήματά σου δεν έγινε από μόνη της. Προφανώς εκεί μπήκε ψυχοθεραπεία στη μέση. Μπήκε η ψυχοθεραπεία, τώρα είμαι 38, μπήκε όταν ήμουν 30, 32, δεν θυμάμαι, για 5 χρόνια έκανα ψυχοθεραπεία, μετά για 1,5 χρόνο κενό και τους τελευταίους μήνες είχα την ανάγκη να ξεκινήσω ψυχανάλυση, το οποίο τη φοβόμουν πάρα πολύ. Όμως, πραγματικά, ενώ ήμουν πάρα πολύ κλειστή σε αυτό παλιότερα και έλεγα εντάξει, όποιος δεν κάνει ψυχανάλυση, όποιος δεν κάνει ψυχοθεραπεία, δεν το πιστεύω πια. Και αυτό που με χαροποιεί πιο πολύ από όλα είναι ότι όντως δεν το πιστεύω πια. Δηλαδή, πιστεύω στη διαδρομή την ατομική του καθενός και σε αυτό που προσπαθεί να καταλάβει ο καθένας για τον εαυτό του, αλλά δεν πιστεύω πια πραγματικά ότι ο τρόπος είναι ένας, ότι ο δρόμος είναι ένας. Αλλά ταυτόχρονα πιστεύω πιο πολύ από ποτέ ότι όλοι είμαστε ένα. Δηλαδή η σκαλέτα μας από κάτω είναι κοινή. Και δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην θέλει την αγάπη. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει άνθρωπος που να μην θέλει να αγαπηθεί. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην θέλει να συνδεθεί. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην έχει τραύματα. Και δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην χρειαστεί να περάσει από ένα σκοτάδι για να βγει σε κάτι φωτεινό. Και αυτό που λες για τους δίσκους ήταν εντελώς η ψυχοσύνθεσή μου. Δηλαδή θεωρώ ότι υπήρχε μια επιφάνεια που ήταν πολύ λογική όμως και βάσει τις ηλικίες και βάσει τις φάσεις ζωής και μετά είχα ανάγκη να καταλάβω. Αλλά εγώ, καλός ή κακός, και το εννοώ το καλός ή κακός, γιατί το καλός είναι ότι ναι, εξελίσσομαι, μαθαίνω, αποκωδικοποιώ. Κακός όμως με την έννοια του ότι εμένα με ταλαιπωρεί. Θέλω να καταλάβω τα πάντα. Θέλω να καταλάβω, ας πούμε, γιατί ανέβηκα πάνω στη σκηνή. Τι κάνει έναν άνθρωπο να ανέβει στη σκηνή και τι κάνει έναν άλλο να κάνει κάτι άλλο, ας πούμε. Προφανώς δεν μπορούμε να τα καταλάβουμε ποτέ όλα. Αλλά εγώ για μένα είχα αυτή την ανάγκη. Δηλαδή είχα την ανάγκη να καταλάβω γιατί ανέβηκα στη σκηνή και νομίζω ότι είναι από τα πράγματα που κάνω αυτή την περίοδο στην απόσταση αυτή που έχω πάρει από τη σκηνή. Γιατί από τη μουσική στα αλήθεια δεν πήρα ποτέ απόσταση. Γι' αυτό και στην παύση, που εκ των υστέρων φάνηκε ότι ήταν παύση και εκ των υστέρων δόθηκε στο δίσκο αυτό το όνομα, δεν ήμουν μακριά από τη μουσική. Δηλαδή, άλλο, ίσα που είναι και ο πιο fusion δίσκος. Έχει μέσα φάδο, έχει μέσα υπηρώτικα, έχει μέσα έντεχνο φυσικά, νησιώτικα. Νομίζω ότι μου βγήκαν όμως οι ρίζες μου. Δηλαδή, επειδή κατάγομαι από την Ήπειρο και από την Κύπρο, θεωρώ ότι βγήκε η Ήπειρος περισσότερο που το προμείνει λίγο το όλα ή τίποτα. Νομίζω σε αυτόν τον δίσκο βγήκε ακόμη περισσότερο η Ήπειρος.
Και όχι μόνο προς στην γκάιντα και στο κλαρίνο, ας πούμε, και το αμμουδιά ένα, οι δρόμοι που έχει φωνή και η μελωδία φλερτάρουν με το υπηρώτικο. Θεωρώ όμως ότι η Σέριφος, το νησί, υπήρξε και αφορμή για να καθρεφτήσω πάνω και την Κύπρο και να βγει και το νησιώτικο από μέσα. Και νομίζω ότι, αν μη τι άλλο, σε κάθε δίσκο με συναντάω πιο καθαρή και νομίζω ότι αυτός είναι ο δίσκος που με συνάντησα πολύ καθαρή, πολύ, αλλά και ματαιωμένη και κουρασμένη και καθαρή και λουσμένη από το νησί και από την ομορφιά και από τη φύση. Νομίζω ότι αν κάποιος μπορέσει και το διαβάσει, περνάει από όλα τα στάδια. Και δεν είναι τυχαίο ότι ξεκινάει με το αμμουδιά 1. Εν τω μεταξύ υπάρχει το αμμουδιά 1 και το αμμουδιά 2, γιατί αν παρατηρήσει κανείς τα τραγούδια έχουν τους ίδιους στίχους. Το αμμουδιά 1 το έγραψα όταν πρωτοπήγα στο νησί και το αμμουδιά 2 γύρισα σπίτι μου μια μέρα και ξύλωσα τελείως το τραγούδι. Άφησα τους στίχους και έγραψα άλλη μουσική. Και λέω, αυτό μου αρέσει, αυτό θα κρατήσω. Και μετά λέω, μα και το άλλο θέλει κάτι να πει. Και φαίνεται πως μπορεί να λες τα ίδια λόγια, αλλά ο τρόπος που θα τα πεις, η ενορχήστρωση που θα κάνεις, μπορεί να έχει ένα τελείως άλλο αποτέλεσμα. Θυμάμαι τώρα και το Γεράσιμο, τον Ευαγγελάτο, που τον αγαπάω πάρα πολύ. Ήταν από τους ελάχιστους ανθρώπους που του έστειλα τον δίσκο. Και πέρα ότι μου είπε πολύ ωραία πράγματα, γιατί είναι και πάρα πολύ ευγενικός και γενναιόδωρος. Του λέω, ξέρεις βέβαια, του λέω τώρα ότι έχω φρικάρει που πρέπει να εκτεθώ με τον οποιοδήποτε τρόπο να μιλήσω για το δίσκο. Και μου είπε κάτι πολύ ωραίο, μου λέει, το σημαντικό είναι ότι ξέρεις που είναι σπηλιά. Και ότι οποτεδήποτε θέλεις μπορείς να πας να κρυφτείς εκεί και να κλειστείς εκεί. Και συνειδητοποιείς ότι στο πρώτο τραγούδι και στο τελευταίο υπάρχει λέξη σπηλιά. Ότι μπαίνω στη σπηλιά μου, θεραπεύομαι και ξαναβγαίνω. Ακολουθώ έναν music influencer, τον Mr. Music, που κάνει ένα podcast, τον Δημήτρη τον Μπάρμπα, και τον είχα γνωρίσει και όταν ήμουν μικρή, πηγαίναμε σε ένα οδείο μαζί. Και έγραφε προχθές στο Facebook το εξής. Λέει, παιδιά, έχω παρατηρήσει ότι αυτοί που ακούνε τραπ, όχι, αυτοί που ακούνε λαϊκά όταν χωρίζουν το ρίχνουν στην Ποφίλιου και αυτοί που ακούνε Ποφίλιου όταν χωρίζουν ακούνε Οικονομόπουλο. Και λέω, αστείο. Μετά, παρακολουθώντας τη δισκογραφία σου προετοιμαζόμενη για αυτή τη συνέντευξη, παρατήρησα ότι στο χωριό, που είναι το πρώτο άλμπουμ που είπα και πριν ότι για πρώτη φορά έβγαλες βαθύ συναίσθημα και πόνο. Και στο Ποζοβλάκας έβγαλα. Ναι, περισσότερο ματέωση και περισσότερο μια θλίψη εκεί, αλλά μετά υπήρχε ένας βαθύς θυμός. Είναι και το πρώτο άλμπουμ που έχει πιο λαϊκό στοιχείο. Ενώ το πρώτο άλμπουμ ήταν πιο jazz. Νιώθεις με κάποιο τρόπο ότι ο πόνος μας γυρίζει σε πιο βαθιά πυρηνικά, μητρικά μας ένστικτα? Γιατί ας πούμε τα λαϊκά είναι πολύ πιο κοντά στην κουλτούρα μας από τη jazz. Μητρικά είπες. Ναι, μας γυρίζει λίγο πίσω σε αυτά που ξέραμε. Δεν έχουμε ίσως όταν είσαι πάρα πολύ κάτω και βιώνεις τόσο έντονα συναισθήματα. Πολλές φορές δεν έχουμε τη διάβγεια, ούτε και την καθαρότητα, ούτε και την άνεση να πάμε και να τα καλύψουμε, βάζοντας κάτι και να τα αντίσουμε με χρώματα. Και βγαίνει πιο ατόφιο. Εγώ αυτό ένιωσα εκεί, ότι ήσουν πολύ πιο ατόφια και γύριζες πίσω στις ρίζες σου. Κοίτα, εγώ νομίζω ότι οτιδήποτε μας πληγώσει και οτιδήποτε μας ματαιώσει και μας πονέσει είναι μια φοβερά καλή αφορμή για να μας πάει πίσω σε μια περιοχή που μας είναι οικία. Δηλαδή, τον οποιοδήποτε άνθρωπο έλκουμε ερωτικά κυρίως, νομίζω, που θα φτάσει στο να μας πληγώσει με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, αν κάτσουμε να το σκεφτούμε, αυτό που μας έλκει, αυτό που μας είναι οικείο, σχετίζεται σίγουρα, θεωρώ, με τα παιδικά μας χρόνια και μας πάει πίσω σε ένα τραύμα που το γνωρίζουμε. Η οικειότητα βέβαια δεν σημαίνει ότι είναι και κάτι καλό. Φυσικά. Υπάρχουν, ας πούμε, άνθρωποι που έχουν κακοποιηθεί και επιλέγουν κακοποιητικούς συντρόφους γιατί τους νιώθουν οικειότητα, νιώθουν ζεστασιά. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι νιώθουν και ευτυχία. Και εκεί έγκυται στο να κάτσεις να ψάξεις αν θέλεις, εγώ προφανώς και το ήθελα και πολλοί άνθρωποι το θέλουν και κάποιοι το ψάχνουν με ψυχανάλυση ή χωρίς ψυχανάλυση, να ψάξεις γιατί με τράβηξε αυτός ο κωδικός, όπως μου αρέσει να λέω, αυτός ο κωδικός ανθρώπου, ας πούμε, και τι από αυτό κρατάω. Απ' την άλλη έχω καταλήξει ένα συμπέρασμα, αυτό είναι από τα αγαπημένα μου θέματα και το λέω με πολύ περηφάνεια αυτό το συμπέρασμα, γιατί μετά άκουσα να το λέει και ο Γκάμπορ Ματέ και ο Αλέν Ντεμποτόν που τον λατρεύω. Και λέγανε ότι για να σε έλξει κάποιος ερωτικά, για να σε τραβήξει ένας άνθρωπος ερωτικά,
είναι αναγκαίο να σου χτυπάει κάποια νεύρωση. Δηλαδή, αν δεν σου χτυπάει καθόλου νεύρωση, μπορεί να έχει τα καλύτερα χαρακτηριστικά και είναι αυτό το κλασικό που θα βλέπεις δύο ανθρώπους και θα λες αυτοί θα είναι πολύ ταιριαστοί, ξέρω εγώ, και βγαίνουνε και παίρνεις μετά τηλέφωνο να πεις τέλεια, ταιριάζεται, τέλεια, και σου λες νομίζω ότι, όπως λέει και ο Αλέν Ντεμποτόν, αυτό που είναι δεν με κάνει αρκετά αριστισμένο. Δηλαδή, δεν γίνεται. Δηλαδή, αν δεν σου χτυπάει ο άλλος λίγη νεύρωση, δεν νομίζω ότι γίνεται να σε τραβήξει ερωτικά. Και έχω καταλήξει στο ότι το θέμα είναι σε τι ποσοστό. Δηλαδή, αν εμένα ένας σύντροφος ερωτικός μου χτυπάει την νεύρωση κατά 90%, γίνεται ένας κακοποιητικός σύντροφος. Αν μου χτυπάει την νεύρωση σε ένα 20%, 25-30%, και θέλει να εξελιχθεί και θέλει το μαζί, ίσως είναι ο μοναδικός σύντροφος που θα μπορέσει να μου θεραπεύσει, όσο μπορεί να θεραπευτεί, και το τραύμα μου. Και δεν μπορούμε και να εξελιχθούμε χωρίς αυτές τις σχέσεις. Πολλοί άνθρωποι σου λένε πρώτα θα φτιάξω τον εαυτό μου και μετά θα βρω μια σχέση. Γιατί πώς θα έρθει η καλή σχέση αν δεν είμαι έτοιμος. Ναι, καλά. Ενώ στην πραγματικότητα, μέσα από αυτές τις σχέσεις μαθαίνεις ποια κομμάτια του εαυτού σου πρέπει να δουλέψεις. Ναι. Ξέρεις τι άλλο. Μέσα από τις σχέσεις γενικά, όχι μόνο μέσα από Γενικά, αυτές. Εννοώ φυσικά. και τις φιλικές και όλες απλώς. Και τις εργασιακές που δεν τις επιλέγεις. Βέβαια. Άρα βλέπεις μια άλλη πτυχή του εαυτού σου, γιατί στη δουλειά δεν μπορείς να διαλέξεις τους συναδέλφους σου. Ναι. Εννοείται. Νομίζω ότι μόνο μέσα από τις σχέσεις εξελισσόμαστε και θεραπευόμαστε. Απλά θέλει και λίγο διάστημα ίσως απομόνωσης για να μπουν τα πράγματα σε μια σειρά, να κάτσει λίγο η θάλασσα, για να μπορέσεις να δεις πιο καθαρά. Αλλά νομίζω ότι όλες σου οι δυσκολίες, όλες σου οι δυσλειτουργίες που θες να εξελίξεις, ας πούμε, ο καθένας έχει κάτι άλλο, όταν θα σχετιστείς ξανά, θα έρθουν πάλι και θα σου πούνε τι γίνεται, θυμάσαι. Είμαι η ίδια δυσλειτουργία που είχες πριν 5 χρόνια. Αλλά το θέμα είναι ότι εσύ μπορεί να τοποθετηθείς με άλλο τρόπο απέναντί της, μπορεί να την επικοινωνήσεις με άλλο τρόπο στο σύντροφό σου ή στο φίλο σου, και μπορεί να της δώσεις μια λίγο πιο πραγματική αξία. Δηλαδή να μην σε καταβάλει τόσο πολύ, να μην σε καβαλήσει τόσο πολύ, να μην σε καθορίσει τόσο πολύ η δυσλειτουργία σου και να έχεις αναπτύξει άλλες επικοινωνιακές δυνατότητες που να σε κάνουν να δώσεις πιο πολλά στοιχεία στον άλλο άνθρωπο. Δηλαδή δεν είναι ότι δεν ξέρω αν μπορείς κάτι να το ξεριζώσεις. Αλλά μπορείς να το γνωρίζεις και μπορεί να σε γνωρίσω, να μου αρέσεις και να σου δώσω λίγα περισσότερα hints, ρε παιδί μου, ότι κοίτα να δεις, υπάρχει αυτό και αυτό και αυτό και αυτό, αλλά εγώ θέλω να βρούμε την άκρη και να τα δουλέψουμε. Είτε είσαι φίλη μου, είτε είσαι συνεργάτης, είτε είσαι αυτό, να ξέρεις λίγο περισσότερο τι σου συμβαίνει. Εγώ πιστεύω πάρα πολύ στην γενιά μετά από εμάς. Δηλαδή, Gen Z. Μου τους είπες πώς τους λένε, δεν το για ήξερα. πες, γιατί έχουν πολύ μεγάλο, πολύ κόσμο που πραγματικά δεν πιστεύει καθόλου στη Gen Z. Γιατί λέει είναι η γενιά που είναι όλη ώρα με τα κινητά και δεν έχουν work ethic και δεν τους αρέσει τίποτα. Εντάξει, και εγώ πιστεύω πολύ στη Gen Z. Γιατί εμφανίζονται, γιατί έχουν ψυχολογική σκέψη, Ναι. γιατί διεκδικούν πράγματα ενεργά. Γιατί έχουν καταφέρει να φέρουν στο προσκήνιο θέματα όπως την ψυχική υγεία, όπως τη διαφορετικότητα και δεν κάνουν πίσω. Εμένα μου αρέσει που η ψυχική υγεία είναι pop. Δηλαδή, ναι, υπάρχει φυσικά το επιχείρημα πάρα πολλών ανθρώπων που δεν θέλουν να μπουν σε αυτή τη διαδικασία, που θα σου πούνε σιγά μην εμπιστευτώ εγώ τον τάδε, που αυτός ο τάδε και δεν ξέρει κτλ. Αλλά και μόνο ότι κάποιος μπαίνει σε μια διαδικασία να τσεκάρει τη φάση του, με οποιοδήποτε και να είναι, ή μπαίνει στη διαδικασία, ας πούμε, να αυτοαναιρεθεί και να πει μήπως δεν έχω κάνει κάτι. Θεωρώ ότι αυτή είναι μια ωραία διαδρομή, όπου και αν οδηγεί δηλαδή. Αλλά το πιστεύω ότι είναι καλό. Και το να έρχεσαι σε επαφή με το συναίσθημα. Βέβαια, μετά είναι αυτό, να μην σε κατακλείζει, να μην σε καταβάλει, να μην σε κάνει ανελεύθερο, γιατί υπάρχει αυτή η επικινδυνότητα. Όταν ανοίξει αυτή την ντουλάπα, η ντουλάπα πιθανότητα ζέχνει. Και δεν χρειάζεται κάποιος να έχει κακοποιηθεί σεξουαλικά για να έχει πληγωθεί. Γιατί υπάρχει και αυτό πάρα πολύ. Εντάξει, μωρέ, δεν είναι και τίποτα, μια χαρά. Κάποιες φορές, εγώ έχω καταλήξει αυτό. Η πιο φανερή κακοποίηση είναι, δεν θα πω εύκολο διαχειρίσιμη, είναι φανερός ο εχθρός, είναι φανερό το θέμα, ρε παιδί μου. Οπότε λες,
Γι' αυτό είμαι τόσο broken, ας πούμε, γιατί έχει γίνει αυτό. Σε κάποια άλλα πράγματα η υποτίμηση, η αποδοκιμασία, όλα αυτά τα πράγματα μπορεί να γίνονται πολύ πιο ύπουλα και πολύ πιο από κάτω. Κατάλαβα τι λες, ότι δεν είναι όλα ένα μεγάλο συμβάν, αυτό το ένα πράγμα Ναι. που έγινε και σε σημάδεψε. Μπορεί Ναι. να είναι μια κατάσταση πολύ αργή μέσα στα χρόνια που συσσωρευόταν Ναι. και τελικά οδήγησε στο ίδιο και σε χειρότερο αποτέλεσμα. Πες μου κάτι, Μαρίζα, εσύ που μέσα στα χρόνια έχεις αλλάξει πολύ και έχεις οριμάσει, έχεις έρθει σε μεγαλύτερη επαφή με τα συναισθήματά σου. Νιώθεις ποτέ ότι το γεγονός, το ότι μέσα από τη μουσική σου κρατάς πάντα μια πόρτα ανοιχτή, μοιραία. Έχεις γράψει ένα τραγούδι για έναν άνθρωπο, η πόρτα είναι εκεί. Επικοινωνείς με κάποιον τρόπο με ανθρώπους που μπορεί και να μην είναι πια στη ζωή σου. Αυτό σε έχει εμποδίσει ποτέ από το να προχωρήσεις ή σε έχει κρατήσει πίσω? Τι ωραία ερώτηση. Δεν είναι στα αλήθεια μια πόρτα ανοιχτή με τον άλλο άνθρωπο. Γιατί είναι εννοείς μονόπλευρη επικοινωνία. Εγώ τα λέω, εσύ δεν είσαι εδώ. Όχι, δεν το λέω γι' αυτό. Το λέω γιατί δεν είναι. Η πόρτα αυτή όταν ανοίγει δεν έχει τον άλλο άνθρωπο μέσα. Έχει εμένα σε μια άλλη στιγμή. Έχει εμένα σε ένα συγκεκριμένο ψυχισμό. Έχει εμένα σε ένα συγκεκριμένο δωμάτιο. Δεν έχει εμένα και ένα άλλο πρόσωπο. Δηλαδή έχει τύχει για τραγούδια να μην θυμάμαι για ποιον το έγραψα. Δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία. Και έχω χρησιμοποιήσει βέβαια και τραγούδια για να γοητεύσω. Κοίτα τι σου έγραψα, σου έγραψα τραγούδι. Σατανά! Ναι. Αλλά δεν είναι αλήθεια, γιατί μετά από κάποια χρόνια μπορεί να πω για ποιον ήταν αυτό. Δηλαδή δεν θυμάμαι. Γιατί αυτό το οποίο κάνω είναι το ημερολόγιο. Δεν έχεις ένα ημερολόγιο, ας πούμε, εσύ που λες, έχω εγώ στο ημερολόγιο μου, είχα πλατωνικό έρωτα με έναν Τίμο. Γεια σου Τίμο, όποια αν είσαι. Στο σχολείο. Και έλεγε στο ημερολόγιο μου έγραφα Τίμος, με αιμονικό τώρα, έτσι, μια σελίδα. Και μετά υπάρχουν και έλεγα, ποιος ήταν ο Τίμος? Δηλαδή, ίσως όχι τόσο ακραία, αλλά το ίδιο συμβαίνει και με τα τραγούδια. Γράφω κάτι, στα αλήθεια όμως, το όλα ή τίποτα. Ή το είναι που δεν μπορώ. Ή το πόσο βλάκας. Ή το πάμε μια βόλτα. Ή το όχι δεν θα μπορέσω. Ας πούμε, το όχι δεν θα μπορέσω δεν είναι για σύντροφο ερωτικό. Είναι για μία φίλη ενός συντρόφου που είχα που μου είπα για τα νεύρα δεν μπορούσα να τη βλέπω. Και ήταν φοβερά αφαιμακτική συναισθηματικά, δηλαδή κάθε φορά που την έβλεπα και είχε και ένα flirty mode και με το τότε αγόρι μου, ας πούμε, και μου είπα για τα νεύρα γιατί ήταν ανίποτο, δεν μπορούσα να το αποδείξω κάπως, να το Ήταν αυτή η σπαστική σφαίρα της παθητικότητας που αν πας να πεις και κάτι, έλεπα να γίνει μια πλάκα, ένα χιούμορ δεν μπορούμε να κάνουμε. Αυτό λοιπόν, και έγραψα, εγώ για να το εκτονώσω, έγραψα το όχι δεν θα μπορέσω, ας πούμε. Αλλά μετά από χρόνια, το όχι δεν θα μπορέσω δεν αφορά το συγκεκριμένο πρόσωπο ή το μια άλλη ευτυχία που μπορεί να νομίζουν ότι είναι ερωτικό. Εγώ το είχα γράψει για τους γονείς μου. Το είναι μικρή ζωή για ένα άλλο πρόσωπο, αλλά δεν έχει σημασία στα αλήθεια, γιατί εγώ κρατώ ημερολόγιο από τη δική μου αλλαγή, κρατώ ημερολόγιο από τη δική μου ανακάλυψη αυτού του συναισθήματος. Με το όλα ή τίποτα που έχει ένα φοβερό θυμό. Ήταν απίστευτη εκτόνωση για μένα, γιατί δεν εκτόνωσα αυτό το θυμό στο πρόσωπο που έπρεπε. Και ήθελα να είμαι πάρα πολύ σωστή στο πώς θα αντιμετωπίσω τα πράγματα και το εκτόνωσα σε ένα τραγούδι. Είμαι σίγουρη ότι μετά από κάποια χρόνια μπορεί και να μην θυμάμαι το πρόσωπο για το οποίο γράφτηκε. Όταν θα είμαι 75 χρονών, 80, καλά να είμαι, 120, θα λέω στη Δανάη, που ελπίζω να ζει και εκείνη. Την ίδια λύση σήμερα. Ή στο φίλο μου τον Γιώργο στη Μαρκέλα, ευτυχώς έχω 4-5 πολύ σπουδαίους ανθρώπους. Ελπίζω να ζούμε όλοι και να είμαστε εδώ στη Λίγνη Δόξα, με τσάι. Για ποιον το είχα γράψει αυτό, και δεν το θυμόμαστε. Γιατί και πολλές φορές το σκέφτομαι αυτό, ότι και τα ερωτικά ειδικά είναι αφορμή για να ανακαλύψεις απίστευτες πτυχές του εαυτού σου, απίστευτα γιατί. Και τώρα πριν λίγο είχαμε μια συζήτηση με μια αγαπημένη φίλη που έλεγε 2,5 χρόνια πήγανε χαμένα, απέτυχα σε αυτή τη σχέση. Δεν απέτυχες. Πέτυχες στο να καταλάβεις γιατί διάλεξα αυτό το σύντροφο, γιατί έμεινες. Με τους φίλους μου συνέχεια λέμε, μπορεί να βγει κάποιος ένα ραντεβού με κάποιον και λέμε γιατί ήταν δάσκαλος αυτός. Γιατί ήταν δάσκαλος αυτός ο άνθρωπος. Τι μου έμαθε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Μπορεί να ακούγεται λίγο μυρολατρικό κτλ. Αλλά αλήθεια το πιστεύω. Ότι έχει σημασία πώς θα το διαβάσεις κάτι και τι Άρα θα λες κάνεις. ότι έχει λειτουργήσει και το ανάποδο. Μέσα από αυτή τη δημιουργική διαδικασία να θεραπεύσεις τραύμα.
Να σε βοηθήσει δηλαδή να δώσεις εσύ το closure που σου έλειπε για να κλείσεις τελικά την πόρτα. Ναι, σίγουρα. Δεν το έχω ψάξει σε τέτοιο βαθμό σε σχέση με ένα τραγούδι, για να σου πω την αλήθεια. Είναι λίγο περίεργη η σχέση μου με το κομμάτι μου της τραγουδοποιού. Δηλαδή, νομίζω... Καταρχάς, αυτό προσδιορίζεις ως τραγουδοποιός. Πια, Γιατί ναι. είσαι τραγουδίστρια, είσαι στιχουργός, είσαι πιανίστα. Πιανίστα δεν με λες. Είσαι όμως, γράφεις τη μουσική στο πιάνο. εντάξει. Έχεις υπάρξει κριτή στο X Factor. Γνωμοδότης. Κριτής δεν υπήρξα ποτέ. Είσαι διάσημο πρόσωπο. Οπότε από όλα αυτά, εσύ πώς αυτό προσδιορίζεσαι? Εγώ νιώθω ότι όλα αυτά είναι προγραμματισμοί. Δηλαδή, που το διάβαζα πάλι στο βιβλίο αυτό του Όσο για την ελευθερία και μου άρεσε πάρα πολύ και έλεγε ότι όλα είναι προγραμματισμοί. Το ότι είμαι λευκή γυναίκα, Ελληνίδα, αδερφή της Γιάννας και κόρη του Τάδε, φίλη της Γεωργίας και εξαδέρφη του αυτού. Όλα αυτά είναι προγραμματισμοί που μένω στο τάδε μέρος και άρα αυτό σημαίνει αυτό. Και στο βάθος, δεν υπάρχει τίποτα από όλα αυτά. Υπάρχει ο εαυτός με το κεφαλαίο, ο οποίος κρυώνει αυτή τη στιγμή, αλλά υπάρχει ο εαυτός με το κεφαλαίο. Ο εαυτός με το κεφαλαίο, όπως μου αρέσει να το λέω, είναι αυτός μετά τη βουτιά που βγαίνεις και ξαπλώνεις στην άμμο, στην ξαπλώστρα, οπουδήποτε και σε καίει ο ήλιος και δεν είσαι ούτε τελείως βρεγμένος, ούτε τελείως στεγνός. Είσαι στην πολύ ωραία θερμοκρασία και γλυκαίνει η καρδιά σου και νιώθεις ότι το σώμα σου κάνει ένα... Εκεί εγώ νιώθω ότι συναντάω κάτι πιο ουσιαστικό, κάτι πιο ήρεμο, κάτι πιο εσωτερικό. Αυτό νιώθω ότι είμαι στα αλήθεια. Όλα τα υπόλοιπα, το ότι είμαι τραγουδοποιός, το ότι είμαι φίλη του τάδε, σύντροφος του τάδε, αν κάνω παιδί, μητέρα, δηλαδή όλα αυτά έρχονται μετά από αυτό. Και νιώθω ότι αν ένας άνθρωπος δεν είναι σε επαφή με αυτό το εσωτερικό, είναι overwhelming όλο το γύρω-γύρω. Και είναι δύσκολο βέβαια. Γιατί είναι αυτό που λέω, ότι είμαστε πολλές ταυτότητες, αλλά για μένα, ας πούμε, η σκηνή είναι μια πολύ βασική μου ταυτότητα. Και είναι πολύ περίεργο που ο εαυτός μου τη στερεί για τους δικούς του λόγους αυτή τη στιγμή. Και τους καταλαβαίνω και τους αποκωδικοποιώ. Και έχω καταλήξει σε διάφορα συμπεράσματα. Δεν ξέρω, έχω την αίσθηση όμως ότι όταν επιστρέψω θα είμαι πολύ διαφορετική και ανυπομονώ, νομίζω ότι θα είναι πολύ ωραίο. Δεν σου έχει λείψει ακόμα? Μου έχει λείψει, ξέρεις τι μου λείπει. Απ' τη μία μου λείπει η λαχτάρα που είχα να το κάνω και απ' την άλλη χαίρομαι πολύ που δεν την έχω. Γιατί μέχρι τώρα υπήρχε και ένα κομμάτι, εντάξει, προφανώς έντονος ματαιοδοξίας, πέρα από λαχτάρας και ανάγκης για σύνδεση, αλλά υπήρχε και μια μανία, που μάλλον το είχε και η ηλικία. Δηλαδή υπήρχε μια μανία να κατακτήσω, μια μανία να με δείτε, μια μανία να με χειροκροτήσετε, να με αγαπήσετε, να κάνω αυτό, να κάνω το, να κάνω το άλλο. Και καλώς ή κακώς δεν είχα σκέψεις και βλέψεις να παίξω, ας πούμε, στο Royal Albert Hall, να γίνω γνωστή στο εξωτερικό. Αυτό που δηλαδή που επιθυμούσα ήταν να γράφω τα τραγούδια μου και οι άνθρωποι να είναι σε ανοιχτές συναυλίες έτσι με πολύ κόσμο και να τραγουδάνε. Και αυτό έγινε. Και νιώθω πάρα πολύ μεγάλη ευγνωμοσύνη γι' αυτό. Οπότε παίρνω το χρόνο μου για να μπορέσω να το ξαναχαρώ πιο πυρηνικά και όχι με την ανάγκη να αποδείξω κάτι ή όχι με την ανάγκη να σε κερδίσω, αλλά περισσότερο με την ανάγκη να προσφέρω αυτό το ήρεμο και όμορφο που νιώθω. Δηλαδή αν η ανάγκη για επιβεβαίωση ήταν εδώ και η επιθυμία μου να προσφέρω αυτό το όμορφο που νιώθω ήταν εδώ, θεωρώ ότι όταν επιστρέψω θα γίνει αυτό. Έτσι νομίζω. Θα το δείξει ο χρόνος. Μας κάνεις πραγματικά τιμή που φέρνεις αυτό το μήνυμα στο «Από τη ζωή βγαλμένα», γιατί από την αρχή που ξεκινήσαμε αυτό το project, η βασική μου ανάγκη ήταν να επικοινωνήσω ότι υπάρχουν πολλοί τρόποι να πετύχεις και να έχεις και μια αυτοεκπλήρωση σε αυτή τη ζωή, χωρίς να καείς. Και δεν μπορούμε να κυνηγάμε το burnout και να πηγαίνουμε κατευθείαν. Και αυτό που έλεγε στην αρχή, ο τρόπος που το περιέγραφες, αυτό κατάλαβα. Ότι στην πραγματικότητα έχεις burnout. Ναι, δηλαδή, εγώ έτσι κατάλαβα. σύνδρομο επαγγελματικής εξουθένωσης. Και είναι πολύ μπερδευτικό όταν κάνεις κάτι που αγαπάς πολύ
πάρα πολύ μπερδευτικό και μπορεί να γίνει πάρα πολύ μεγάλο δηλητήριο. Είναι πολύ μπερδευτικό γιατί όταν μιλάμε για burnout, αυτό το κάικα, στο μυαλό μας έχουμε την κατάθλιψη. Σκεφτόμαστε έναν άνθρωπο που είναι καταθλιπτικός. Αλλά αυτό είναι το τελευταίο στάδιο του burnout. Ξεκινάει πολύ διαφορετικά. Ξεκινάει στην αρχή με μία κούραση, με μία απομόνωση, με μία δεν έχω όρεξη να κάνω τα υπόλοιπα πράγματα. Μετά προχωράει σε μία αιμονή με τη δουλειά. Αιμονή. Δεν σκέφτομαι τίποτα άλλο, δεν συζητάω. Μετά περνάει σε έναν κινησμό. Δεν καταλαβαίνετε γιατί η δικιά σας δουλειά δεν είναι τόσο σημαντική. Δεν μπορείτε να καταλάβετε γιατί ίσως εσείς δεν αγαπάτε αυτό που κάνετε όσο το αγαπάω εγώ. Μετά έρχεται αυτό που λες εσύ, το έχασα πια την ικανοποίηση και μετά αρχίζουν τα βαριά ψυχοσωματικά, πολλές φορές καταχρήσεις, αρχίζει να γίνεται κατάθλιψη. Και να σου πω ότι δεν το προλαβαίνει σχεδόν κανένας. Ναι. Είσαι από τις ελάχιστες φορές που μιλάω με κάποιον που λέει χτύπησε καμπανάκι, το άκουσα και ενέργησα. Ενέργησα για να προστατέψω τον εαυτό μου και για να μην γίνει χειρότερο. Το να έχεις συνείδηση και να έχεις επίγνωση μέσω της εμπειρίας ότι δεν παθαίνεις τίποτα, ακόμα και αν βρεθείς στον πάτο, ακόμα και αν εκείνη η σχέση που ήταν τόσο σημαντική και η πιο σημαντική δεν πήγε, εκείνη η δουλειά ήταν η πιο σημαντική και τελικά δεν έκατσε και σε διώξαν και πω τι έπαθε. Το να δεις ότι τελικά δεν παθαίνεις τίποτα, το να δεις ότι έχεις ένα σπουδαίο δίχτυ ανθρώπων, το να δεις ότι όλα αυτά θα σε κάνουν να επανέλθεις πιο δυνατός, είναι απίστευτο μάθημα, το οποίο δεν έρχεται με άλλο τρόπο πέρα από αυτόν, τον βιωματικό. Βιώνεται αυτό. Μας μίλησες πολύ για το ότι σαν μέσο θεραπείας από τον burnout προτείνεις την παύση, προτείνεις την επαφή, τη σύνδεση, το να ακούς λίγο την εσωτερική σου φωνή, να πάρεις χώρο και χρόνο. Επειδή το από τη ζωή βγαλμένα στον πυρήνα του είναι εκπαιδευτικό και θέλουμε όντως να δίνουμε εργαλεία σε ανθρώπους που πάσχουν από πράγματα, σαν πρόληψη, κοιτώντας πίσω σε όλα αυτά που γίναν και οδήγησαν στην ανάγκη σου για την παύση. Ναι. Τι θα έλεγες σε έναν άνθρωπο που μπορεί τώρα να παθαίνει burnout ή να ξεκινάει να πάθει, να φοβάται μήπως πάθει και που θέλει όντως να κάνει πολλά πράγματα και έχει και πράγματα μέσα του και φοβάται ότι αν σταματήσω τώρα θα χάσω το momentum. Χάστο. Θα βρεθεί άλλο. Δεν το πιστεύω πια αυτό. Δηλαδή, και αυτό πράγμα με το χρόνο, και αυτό πράγμα που άκουγα εγώ όταν έλεγα, ας πούμε, σε ανθρώπους ότι θέλω να κάνω μια παύση και να τώρα, στην καλύτερη σου φάση, δεν μπορώ να ακούω αυτό το στην καλύτερη σου φάση. Πού ξέρεις εσύ? Είσαι ο γνώστης των πάντων και της ζωής για να ξέρεις ποια είναι η καλύτερη φάση ενός ανθρώπου. Δηλαδή, αυτό έχει μια αγωνία που ίσως κάποιος είναι χρήσιμο να είναι alert καθημερινά για αυτή την αγωνία. Νομίζω ότι είναι πιο χρήσιμο να κρίνει κάποιος εκ του αποτελέσματος και να εμπιστεύεται περισσότερο το στομάχι του. Δηλαδή μπορεί να βγούμε ένα ραντεβού μας με κάποιον. Το πάω πάλι στο ερωτικό γιατί μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το θέμα, παρότι δεν μου αρέσει και η τρενίλα καθόλου και δεν μιλάω για αυτό το θέμα, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ να αποκωδικοποιώ τις ερωτικές σχέσεις γιατί θεωρώ ότι φανερώνουν πάρα πολλά για το χαρακτήρα μας και για τα τραύματά μας. Αλλά μπορεί να βγεις με κάποιον που είναι τέλειος. Τέλειος. Και να έχει όλα τα κουτάκια. Μαρία, ακούς, λέω κουτάκια. Δεν βγαίνεις. Μπορεί κάποιος να έχει, ας πούμε, όλα τα κουτάκια και να μην νιώθεις καλά μαζί του. Μπορεί να είναι πάρα πολύ όμορφος, μπορεί να είναι πάρα πολύ έξυπνος, μπορεί να έχει μια πάρα πολύ καλή δουλειά, μπορεί να έχει πάρα πολύ νανούνα, αλλά εσένα το στομάχι σου να μην είναι ήρεμο, το σώμα μιλάει και δίνει σήματα, οπότε θεωρώ ότι είναι χρήσιμο να κρίνουμε εκ του αποτελέσματος. Αν λοιπόν εσύ έχεις μια τέλεια δουλειά και τέλειες ευκαιρίες, αλλά εσύ παρατηρείς ότι το στομάχι σου είναι συνέχεια σφιγμένο, ότι δεν κοιμάσαι καλά, ότι βγάζεις ξανθήματα, ότι κάτι δεν είναι καλά. Είναι νομίζω όμορφο και φρόνιμο να το ακούμε το σώμα. Ας πούμε, εγώ το ακριώνω. Αλλά ξέρω γιατί κρυώνω. Ρε μου, θα νομίζει ο κόσμος ότι σε κακοποιούμε. Εγώ ήθελα να έρθω μέσα Τι από αυτή τη παραγωγή λίμνη. έχουμε εδώ πέρα. Εγώ. Στα πιο δύσκολα μου live, που μπορεί να ήταν τεχνικά δύσκολα, μπορεί να είχα 30 άτομα από κάτω στην αρχή και να μην αυτό, το μόνο που με έσωζε ήταν να εννοείς αυτό που λες. Να εννοείς τους στίχους. Λες, κρατήσου από τους στίχους. Οι στίχοι κάτι λένε, κρατήσου από αυτό. Να εννοείς αυτό που λες. Οπότε αντίστοιχα το ανοίγω και σε μια κλίμακα και άλλων επαγγελμάτων. Αλλά δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο να το καταλάβεις, εγώ πιστεύω. Είναι λίγο... Ναι.
Ξέρεις Μαρίζα, στο είπα και χτες που κάναμε το ακραίο μας sleepover, το bonding, στο είπα μπροστά στο Τζάκι ότι παρακολουθώντας τα άλμπουμ σου συνειδητοποιείς ότι κάθε ένα από τα 5 άλμπουμ που έχεις γράψει περνάει από ένα από τα 5 στάδια του θανάτου. Τα 5 στάδια είναι άρνηση, θυμός, διαπραγμάτευση, κατάθλιψη, αποδοχή. Και έτσι ακριβώς περίπου με διαφορετική σειρά είναι και τα δικά σου άλμπουμ, αν τα παρακολουθήσεις, στα συναισθήματα και στη βασική ιδέα που έχουν μέσα. Και αναρωτιόμουν και ήθελα να σε ρωτήσω τι πενθείς. Αλλά κάνοντας όλη αυτή τη συζήτηση σήμερα, νιώθω ότι ξέρω τι πενθείς. Τι? Νομίζω ότι πενθείς εκδοχές του εαυτού σου και ταμπέλες του εαυτού σου και ταυτότητες που όχι δεν σε άφησαν να γίνεις αυτή που έγινε σήμερα, αλλά που ίσως δεν σου άφηναν το δικαίωμα να αλλάζεις όσο συχνά έχεις την ανάγκη να αλλάξεις. Δεν έχω προσθέσω κάτι. Νιώθω ότι όλη αυτή η διαδικασία θα με φέρει σε ακόμα πιο ουσιαστική, ίσως μικρότερη, αλλά ακόμα πιο ουσιαστική σχέση και με τη μουσική. Και μου αρέσει πολύ που όσο μεγαλώνω, ενώ παλιότερα αν μου έλεγες ποιον θες να γνωρίσεις να πας για ποτό, θα σου έλεγα την Ella Fitzgerald ή τον Freddie Mercury. Και τώρα θα σου πω τον Henry David Thoreau που έχει γράψει το Walden ή η ζωή στο δάσος, που είναι ένα υπέροχο βιβλίο. Δίπλα σε μια λίμνη πήγε και έζησε αυτός ο άνθρωπος για 2 χρόνια και προσπαθούσε να βρει τον τρόπο να ζει με ισορροπία, όχι αποκομμένος από την πραγματικότητα, από τους ανθρώπους, αλλά κοντά στο κέντρο του και να δει τι πραγματικά έχει αξία στη ζωή του. Νομίζω ότι βρίσκομαι στην ίδια διαδικασία, ακόμα. Δεν έχω βρει τις απαντήσεις, δεν ξέρω όταν θα επιστρέψω στη σκηνή αν θα έχω βρει τις απαντήσεις. Ξέρω όμως σίγουρα ότι αυτός ο δίσκος, ο πέμπτος, είναι πολύ πυρηνικός. Ξέρω ότι σίγουρα μία από τις ταυτότητές μου πια είναι η τραγουδοποιός, για την τραγουδίστρια το ήξερα και με ανακουφίζει πάρα πολύ να συναντώ ανθρώπους που συναντιούνται με αυτά για τα οποία αναρωτιέμαι. Με ανακουφίζει, με κάνει να αισθάνομαι λιγότερο μόνη και με κάνει να αισθάνομαι ότι πραγματικά όλοι είμαστε ένα κατά βάθος και αυτό με γιώνει και με ευχαριστεί φοβερά. Πάμε για βουτιά. Στο σημείο αυτό κανονικά θα σου έλεγα να μας δώσει κάποια συμβουλή, να δώσει κάποια συμβουλή στους ακροατές, αλλά επειδή νιώθω ότι με πολλούς και διαφορετικούς τρόπους μας έχεις δώσει πολύ περισσότερα από συμβουλές, μας έχεις δώσει έμπνευση και μας έχεις δώσει χώρο να ακούσουμε τους εαυτούς μας και να ακούσουμε και τις σιωπές μας. Χαίρομαι πολύ αν συνέβη αυτό. Οπότε αυτό που έχω να σου πω ανταυτού, όχι σαν ζωή, αλλά σαν φαν, που παρεμπιπτόντως από χθες την έχω ζαλίσει, τραγουδάω non-stop τα τραγούδια της, σε βαθμό που αναγκάστηκε να μου πει «Με φέρνεις σε μηχανία». Σε παρακαλώ, νιώθω amiga. Και μου λέει «Γιατί τραγουδάω άσχημα?» «Όχι, εγώ ντρέπομαι». Θα σου πω λοιπόν σαν φαν ότι εμείς είμαστε όλοι εδώ και περιμένουμε. Και πάρε όσο χρόνο θες, θα είμαστε εδώ και θα σε περιμένουμε. Θέλω πάρα πολύ να συναντιόμαστε είτε στα τραγούδια, είτε στα live, είτε σε ερωτήσεις και χαίρομαι που οι σχέσεις μου και με τους ανθρώπους που τους αφορά η μουσική μου γίνονται όλο και πιο βαθιές. Παίρνω από μπροστά, σε παρακαλώ, έλα εδώ, σε παρακαλώ, έλα εδώ, σε παρακαλώ. Τον ήθελα σε όλη τη συνέντευξη, αλλά δεν ήθελε να έρθει να κάτσει μαζί μας. Είσαι το καλύτερο σκυλάκι αρκουδάκι. Το έχουμε. Μαρίζα Ρίζου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες στο «Από τη ζωή βγαλμένα» και στο πρώτο μας special bonus επεισόδιο έξω από το στούντιο. Και εγώ σε ευχαριστώ. Ήσουν Πέρασα τέλεια. Και εγώ. Σε ευχαριστώ για όσα μας είπες. Σε ευχαριστώ που δεν φοβήθηκες να παραδεχτείς ότι τα τούνελ και τα σκοτεινά σημεία είναι μέρος της διαδικασίας, ακόμη και όταν είσαι ένας πολύ φωτεινός άνθρωπος που έχεις δεσμευτεί απέναντι στο φως και το λες και το ξαναλες. Όχι, δεν έχω δεσμευτεί απέναντι στο φως. Έχεις δεσμευτεί στο να κυνηγάς το φως. Ξέρεις τι, όσο πιο πολύ βαθαίνω, νιώθω ότι συνειδητοποιώ ότι παρά την όποια θλίψη σε στιγμές ή σε περιόδους, αλήθεια νιώθω ότι συνειδητοποιώ πιο πολύ ακόμα ότι είμαι φωτεινός άνθρωπος, ας πούμε. Αλλά αυτό δεν αναιρεί ότι μπορούμε να περνάμε και τις καταθλιπτικές περιόδους μας. Εντάξει. Αυτό είναι η φάση εδώ. Το έχεις όλο. Εσύ ξέρεις. Εσύ τα ξέρεις όλα. Εσύ τα ξέρεις όλα.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Εγώ να είσαι ευχαριστώ. καλά. Και εσείς απολαύστε την Πρωτομαγιά σας, πάρτε λίγο χρόνο, ακούστε το μήπως να κάνουμε μια παύση. Και κάντε μια παύση, ρε παιδιά. Κάντε μια παύση όταν θα το ακούτε. Και ακούστε και το δίσκο, Ακούστε το δίσκο. Και μην ξεχνάτε να διεκδικείτε το δικαίωμά σας στην τεμπελιά, στο κενό, στην παύση, όταν τα χρειάζεστε. Καλή Πρωτομαγιά, καλό διάλειμμα, να προσέχετε τους εαυτούς σας.